Γεια σας! Σήμερα θα έχουμε λίγη γραμματική. Θα μιλήσουμε για τις προσωπικές αντωνυμίες μόνο στην ονομαστική πτώση, σε συνδυασμό με το ρήμα είμαι μόνο στον εστώτα. Επίσης θα αναφέρουμε μερικά επαγγέλματα. Θα ξεκινήσουμε με την πρώτη προσωπική αντωνυμία ενικού αριθμού, που είναι το εγώ. Η δεύτερη προσωπική αντωνυμία ενικού αριθμού είναι το εσύ. Και η τρίτη προσωπική αντωνυμία ενικού αριθμού είναι το αυτός, αυτή, αυτό. Στη συνέχεια έχουμε την πρώτη προσωπική αντωνυμία πληθυντικού αριθμού, που είναι το εμείς. Η δεύτερη προσωπική αντωνυμία πληθυντικού αριθμού είναι το εσείς. Και η τρίτη προσωπική αντωνυμία πληθυντικού αριθμού είναι το αυτοί, αυτές, αυτά. Και τώρα θα δούμε πώς κλείνεται το ρήμα είμαι. Ξεκινάμε. Εγώ είμαι. Εσύ είσαι. Αυτός, αυτή, αυτό είναι. Εμείς είμαστε. Εσείς είστε. Αυτοί, αυτές, αυτά είναι. Και τώρα θα κάνουμε μερικά παραδείγματα σε συνδυασμό με κάποια επαγγέλματα. Λέμε, εγώ είμαι δασκάλα. Εσύ είσαι δικηγόρος. Αυτός είναι πυροσβέστης. Αυτή είναι γιατρός. Εμείς είμαστε δημοσιογράφοι. Εσείς είστε τραγουδιστές. Αυτοί είναι ποδοσφαιριστές. Αυτά για σήμερα. Γεια σας.